Άντε πατέρα, σε λίγες μέρες φεύγω στη Θεσσαλονίκη. Ελπίζω να μην σου λείψω. Είσαι ο μονάκριβος γιος μου. Είναι δυνατόν να μην μου λείψεις? Να ζούσει η μακαρίτσα η μάνα σου να σε καμαρώσει φοιτητή της ιατρικής. Εντάξει, μην αρχίσεις την κρίνια τώρα. Να προσέξεις εκεί που θα πας. Αυτός ο συγκάτοικος που βρήκες από πού είπες ότι είναι? Από Αθήνα, είναι δευτερετής ιατρικής. Χρήστο το λένε. Ωραία. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα, γιατί δεν είναι εύκολο πράγμα η συγκατοίκηση. Ξέρω, να κρίνω από τη συγκατοίκηση μας τόσα χρόνια. Αυτό να το εκλάβω ως χιουμόρ. Καθόλου, μιλάω σοβαρά. Μάλιστα. Αχ, φιλέ, επιτέλους φεύγω. Φοιτητική ζωή, ξανήρθε η διασκέδαση. Τυχερέ, εγώ δεν πέρασα σχολή που ήθελα και έτσι θα ξαναδώσω του χρόνου. Δεν πειράζει, ρε φίλε. Το διάβασμα με έχω ρίξει και εγώ δεν λέγεται. Το ήθελα όμως πολύ. Βασικά χαίρομαι που θα φύγω από το σπίτι. Και ο πατέρας σου? Καλά θα κάνει το πάρει απόφαση. Αυτός ο άνθρωπος μου τη δίνει στα νεύρα, χάσμα γενναιών μας χωρίζει. Έλα ρε φίλε, χαλάρωσε, υπερβάλλεις τώρα. Σου έχει προσφέρει τα πάντα. Τόσα χρόνια ήταν και πατέρας και μάνα μαζί. Υποχρέωση του ήταν και είναι. Καλά, είσαι και πολύ αχάριστος. Ελπίζω να αλλάξει μυαλά. Οκ. Καλά, ρε εσύ. Τόσο παστικός είναι ο γέρος σου. Εντάξει, δεν μπορείς να φανταστείς. Ακόμα νομίζω ότι είμαι 5 χρονών, σαν μωρό μου φέρετε. Να τώρα μιλάμε μια-δυο φορές την εβδομάδα στο τηλέφωνο και του φαίνεται λίγο. Πάντως τον έχεις ανάγκη. Μην τραβάς τα άκρα. Εντάξει, άστα αυτό τώρα. Και έλεγε πού θα πάμε το βράδυ. Μέχρι το βράδυ κάτι θα μου έρθει. Χρήστο, τι κάνεις? Ω, Ναταλία. Καλά, εσύ. Μια χαρά. Για να με στήσει με το νερό. Βεβαίως. Από εδώ Ναταλία, φοιτήτρια δραματικής σχολής. Και από εδώ ο Στέφανος, ο συγκατοικός μου, φοιτητής ιατρικής. Χάρηκα. Κι εγώ. Στέφανος. Ωραίο και σπάνιο όνομα. Και το δικό σου δεν πάει πίσω. Και από πού είσαι, Στέφανε? Από Καστοριά, εσύ. Από Αθήνα. Δεν έχω έρθει ποτέ Καστοριά, αλλά μήπως είναι πανέμορφη. Μάλιστα. Για πες, Ναταλάκη, τι θα έλεγες το βράδυ να έρθεις σπίτι μας για και μια ταινία? Ο Στέφανος τι λέει? Εγώ δεν έχω αντίρρηση. Ωραία τότε λοιπόν, φύγαμε. Πόρ, πάλι άρχισε σχολείο. Άντε, σήκω, έχω κάνει καφέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Είσαι ο Χριστός? Ναι, εσείς. Ο πατέρας του Στέφανο είμαι. Περάστε. Τι έγινε, Father? Στον ύμνο σου με είδες και ήρθες πρωί-πρωί. Γιατί δεν είσαι στη σχολή? Δεν λες τίποτα, Βαρέθηκα και δεν πήγα, τι θες τώρα? Βαρέθηκες. Ακόμα δεν ξεκινήσει η χρονιά. Λεφτά μου έφερες. Τι λεφτά, προχθές δεν σου έβαλα 100 ευρώ. Τα έφεγες κιόλας. Θα με τρελάνεις? Άκου γερό. Έχεις υποχρέωση να με σπουδάσεις, κατάλαβες? Γέρο, δεν τρέπεσαι καθόλου, βλέπω. Πατέρα, κόφτω τώρα. Και το βράδυ έχουμε πάρτι, να πας ξενοδοχείο να μείνεις. Δεν χρειάζεται να μείνω, Στέφανε. Θα φύγω αυτή τη στιγμή κιόλας. Και την άλλη φορά πάρει και κάνε τηλέφωνο πριν έρθεις. Χριστούγεννα σε περιμένω. Να προσέχεις. Ανησυχώ για σένα. Πάντως, φίλε, δεν περίμενα να είναι τόσο όμορφη Καστοριά. Και πού να τη δεις και χιονισμένη. Πουλάρε ρε, σημασία δεν έχει ο τόπος, αλλά ο τρόπος ζωής. Σωστά, αλλά ο τόπος βοηθάει προς τον τρόπο ζωής. Εσύ τι κάνεις, διαβάζεις? Γιατί εμείς τα έχουμε φορτώσει στον κόκορα. Μόνο εμάς τίποτα ο γέρος μου και ποιος τον ακούει μετά. Πάντως ο πατέρας τον τελευταίο καιρό δεν μιλιέται. Φαίνεται συναχωρημένος. Θα του περάσει. Ξένα έχεις το φίλο σου στην πόλη μας? Και τι να του δείξω δηλαδή? Πώς, τόσα μέρη έχουμε. Την Παναγία Μαυριώτισσα, το Λιμναίο Οικισμό, τη Σπηλιά του Δράκου. Πατέρα, αυτό δεν είναι για μας. Γιατί, κάνεις λάθος. Άλλωστε τι να προλάβω να του δείξω, μεθαύριο φεύγουμε. Φεύγετε. Δεν θα μείνεις για πρωτοχρονιά? Όχι, δεν θα μείνω. Μίλα πιο ήρεμα, σε παρακαλώ. Γιατί, θα σε φοβηθώ. Δεν ζητάω να με φοβηθείς. Να με σεβαστείς θέλω. Να σε μας ρε πατέρα. Ρε φίλε, σταμάτα. Κοίταξε, τώρα θα σου μιλήσω όχι σαν πατέρας απλώς, αλλά και σαν θεολόγος. Στην Αγία Γραφή λέει: τιμά τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Και ο κακολογών πατέρα ή μητέρα, θανάτω τελευταίο. Τελικά έχεις την νίκη μου την έδωσες πάλι. Είσαι και πολύ βλάκας, όχι μεθαύριο, τώρα κιόλας φεύγω. Κύριε Γιάννη, λυπάμαι για όλα. Ειλικρινά λυπάμαι. Να είσαι καλά, παιδί μου. Να προσέχετε στον δρόμο. Δεν σου είπα τίποτα τόσες μέρες, ρε φίλε. Αλλά επιτέλους ήρθε η ώρα να τα ακούσεις. Τι θες να πεις? Σχετικά με τον πατέρα σου, ρε φίλε. Η συμπεριφορά σου ήταν απαράδεκτη. Τον πλήγωσες.
Τι πρόβλημα έχεις μαζί του? Σαν πώς σου φάνηκε δηλαδή? Μια χαρά άνθρωπος μου φάνηκε εμένα. Εσύ έχεις το πρόβλημα. Από εδώ που πέθανε η μάνα μου, ορμική αντίδραση στο πρόσωπό του. Και τι φταίει ο άνθρωπος? Δεν είπα ότι φταίει, αλλά κι εγώ δεν ξέρω που να ξεσπάσω, καταλάβες. Είσαι λάθος, ρε φίλε. Είσαι πολύ λάθος. Στο μεταξύ, από όταν φύγαμε από Καστοριά, δεν μιλήσαμε καθόλου στο τηλέφωνο. Και γιατί δεν τον παίρνεις εσύ? Το πήρα, αλλά όσες φορές προσπάθησα, δεν το σηκώνω. Περίεργο. Ναι. Από πού παίρνετε? Νοσοκομείο. Πατέρας μου. Τι?